διαφορετικό. Θα σας δείξω το καλύτερο παιχνίδι στον κόσμο. Σας παρουσιάζω. Τι αγώμενα παιδιά, εδώ θα παίξουμε λίγο Minecraft. Είμαστε έτοιμοι να παίξουμε? Ναι. Και δεν ξέρω τι θα παίξουμε, οπότε παιδιά σήμερα για να ψάξουμε. Λοιπόν, έχει Capture Flag, eSports, Survival Games, Undead Food, Prison, Bounty Hunter, Zombie Apocalypse, Survival Mode, Hot Rock, Cyberwar. Εγώ θα έλεγα να παίξουμε Skywars. Τι λέτε, για πάμε να δούμε. Beat your enemies but don't fall. Get loot, find equipment in chests. Build bridges, get to other island. Από ό,τι ξέρετε, λοιπόν, έχω παίξει καιρό Skywars και ξέρω πάνω κάτω τα κατεδόπια. Ξέρω όλα τα maps και θέλω να δω αν είναι μεγάλο το map, γιατί είναι μεγάλο το map δεν είναι και μεγάλο το βίντεο, και είναι μεγάλο το βίντεο να πάρει. Δηλαδή, εντάξει, είναι μικρό το map, ναι, αλλά είναι μικρό το map, οπότε αφού είναι μικρό το map θα παίξουμε δύο, ναι, μπράβο. Είμαστε super Call of Duty. Σκατάνε δύο, δεν ξέρω ούτε. Ωραία, ένα axe. Blocks χρειαζόμαστε σίγουρα. Φαΐ. Ναι. Κάτω έχουμε ό,τι χρειαζόμαστε. Κάτσε να δούμε αν έχει κανένα κρυφό chest. Δεν νομίζω. Αλλά για να δούμε, για να ψάχνουμε τώρα. Εδώ πρέπει να έχει. Όχι, δεν έχει. Κρυφό chest έχει σε σημεία κρυφά. Αλήθεια, Κάτω από 3. Είναι μεγάλο τρί. Όχι, δεν έχει. Λοιπόν, ναι. Δεν πειράζει, για πάμε πάνω. Άμα έχει φασαρία, sorry guys, αλλά να κάνουμε. Είμαστε στούντιο. Οκ, πάμε σε αυτό το βλάδι εκεί πέρα ή δεν ξέρω, κάτι θα βάλουμε πανοπλία όταν έχουμε πάρει. Καλή είμαστε βέβαια. Λοιπόν, πάμε sneaky, γιατί γουστάρω και μου αρέσει. Sneaky. So, ναι, είναι ένα από τα αγαπημένα μου παιχνίδια το Minecraft. Και η φάρμα που σας έδειξα, έχω μια φάρμα, αλλά δεν ξέρω αν το κάνω βίντεο, γιατί μπορεί να σας φαίνεται βαρετό. Γράψτε στα comments αν θέλετε να σας κάνω, αν θέλετε να κάνω φάρμα. Don't sleep with your galaxy. Τι? Wait a minute. Έλα. Όχι, λαγκάρω. Θα πεθάνει. Ναι. Το σκότωσα. Τον σκότωσα. Ναι, τέλος πάντων. Τον σκότωσα. Ήτανε νουμπάς. Γιατί εγώ δεν είμαι, αλλά τέλος πάντων. Όλοι νουμπάδες είμαστε σε αυτόν τον κόσμο. Προχωράμε. Για να δούμε τι έχει να αφήσει. Αλλού κανένας κακός. Έλα, κανένας νουμπάς.
και της κοινωνίας. Τι είπα? Ναι, τέλος πάντων. Πέφτουμε για την πλάκα. Μπράβο μου, ρε. Συγχαρητήρια. Κάτσε που είχα πάει. Είναι μεγάλο το Σοβαρά τώρα. Πάμε για άλλο ένα. Για πάμε. Snowman map. Όχι, δεν μου αρέσει το map. Τι άλλο map έχει? Εκεί Island και Snowman. Πάμε Snowman. Είναι solo, είναι CEO. Video Remix Bottom Sport. Συνέχεια τα ίδια και τα ίδια μου λέει για κάποιο λόγο. Δεν ξέρω γιατί, αλλά για κάποιο λόγο μου τα λέει τα ίδια και τα ίδια. Μου σπάει τα νεύρα. Να πάρω το κινητό μου για να μου σπάει τα νεύρα. Το ξέρεις πώς. Ναι. Χαίστηκα καμότα μου. Αυτό. Είμαστε πάνω σε ένα snowman. So funny, so happy, so glad to be here. Τι μόλις είπα δεν ξέρω. Το κρυφό τεστ. Κρυφό αλλά είναι τεστ. Οπότε γουστάρα να χορεύω. Δεν ξέρω τι λέει, τι είπα μόλις, δεν ξέρω. Ωραία, έχουμε bow. Γουστάρο, έχουμε bow. Γουστάρο, έχουμε bow. Πάμε να τελειώνουμε γρήγορα. Το μαγαζί είναι πολύ καλό. Δεν πάω καλά. Ναι. Δεν το έχουμε διαπιστώσει, Ζαχάρη, δεν χρειάζεται να μας το πεις. Τα fuck, έχει λίτρα. Τίποτα. Όχι αυτό. Όχι. Βλάκα, είσαι άστοχος. Ναι, τον πέτυχα. Μπράβο, με ξεφτύλισες. Πάει αυτός με το λίτρα. Είναι μικρό μαπ. Γρήγορα σε αυτόν τον σκοτώ. Σοβαρά την έχω σταθεί. Fuck sake. Δηλαδή να πούμε ένα πράγμα. Δεν έχω σπαθεί. Δεν έχω βάψει. Αλλά έχω τσεκούρι και μπορώ να με σώσει. Όχι, λέω ψέματα, δεν θα με σώσει. Θα πέσω και θα πεθάνω. Βλάκα. So guys, αυτό το βίντεο ελπίζω να σας άρεσε και πεθάναμε, ναι. Αξιάστηκα. Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε και ελπίζω να περάσουμε την επόμενη φορά πιο όμορφα. Γεια!